Το φαράγγι της μέλισσας στους Φακιώτες, το δάσος της Δάφνης και άλλες περιοχές του νησιού προσφέρονται για ποδήλατο βουνού, mountain bike. Ο γύρος της Λιμνοθάλασσας, κοντά στην πόλη, είναι μια μοναδικής ομορφιάς διαδρομή για ποδήλατο. Περνά διαδοχικά το ελιτικό κάστρο της Αγίας Μαύρας, τη Γύρα, τους Μήλους, τον Άη Γιάννη και φτάνει στην πόλη της Λευκάδας. Στον ελαιώνα της πόλης, σχολές υπασίας υπόσχονται αξέχαστες επίγειες εξορμήσεις. Για τις εναέριες εξορμήσεις υπάρχει στην πόλη η αερολέσχη. Όσοι αγαπούν τον αερομοντελισμό, αλλά και αυτοί που γοητεύονται βλέποντας από ψηλά τις απροσπέλαστες αμμουδιές, τα γραφικά ψαροχώρια και τους εντυπωσιακούς όρμους της Λευκάδας, μπορούν να καταφύγουν εδώ. Οι ξένοι που κατακλείζουν κάθε καλοκαίρι τη Λευκάδα βρίσκουν μια ολοκληρωμένη τουριστική υποδομή και άριστες υπηρεσίες υποδοχής. Ένα ασφαλές κεντρικό οδικό δίκτυο και πολύ μικροί βατοί δρόμοι οδηγούν χωρίς κόπο τους επισκέπτες στις ομορφιές του νησιού. Στη Λευκάδα υπάρχει μεγάλη δυνατότητα επιλογών όσον αφορά τις υποδομές διαμονής. Ο επισκέπτης του νησιού θα βρει υπερπολιτελή ξενοδοχεία 5 αστέρων, με πολλές δυνατότητες ανάπτυξης και συνεδριακού τουρισμού. Μικρές και μεσαίες ξενοδοχειακές μονάδες, πανσιόν, ενοικιαζόμενα δωμάτια και κάμπινγκ. Όλα άνετα και πεντακάθαρα, πνιγμένα στο πράσινο και στις μπουκαβίλιες, θα του προσφέρουν φιλοξενία και υψηλό επίπεδο εξυπηρέτησης. Οι πολλές μικρές οικογενειακές επιχειρήσεις που υπάρχουν στο νησί κατορθώνουν και δημιουργούν ένα φιλόξενο και οικείο κλίμα στον επισκέπτη. Τον κάνουν να βλέπει τη Λευκάδα σαν σπίτι του και φροντίζουν να επιστρέφει κάθε χρόνο στο νησί. Η υπερσύγχρονη μαρίνα στην πόλη, με δυνατότητα ελιμενισμού 500 σκαφών, άνοιξε το δρόμο για ακόμα περισσότερες επισκέψεις σκαφών. Διαθέτει πύργο ελέγχου, συγκροτήματα γραφείων και καταστημάτων, μικρό ξενοδοχείο, μονάδα επισκευής και συντήρησης σκαφών, χώρους στάθμευσης αυτοκινήτων, χώρους αναψυχής και πράσινου και φιλοξενεί στις εγκαταστάσεις της τον ναυτικό όμιλο του νομού. Μια κατασκευή σύγχρονων προδιαγραφών που έχει κάνει τη Λευκάδα βάση των ιδιωτικών σκαφών για τις περιπλανήσεις τους στα νερά του Ιωνίου. Η Λευκάδα είναι γνωστή και για τα πολλά και ασφαλή αγκυροβόλια που διαθέτει. Στην Οικιάνα, στη Λιγιά, στο Περιγιάλι, στον Ιδρύ, στο Βλυχό, στη Βασιλική, στο Μεγανήσι, στα Σίβοτα, στον Κάλαμο ή στον Καστό, μια γωνιά θα βρεις οπωσδήποτε. Η ψυχαγωγία στο νησί δεν σταματά ποτέ.
Αρχίζει από το πρωί με άθληση και εκδρομές και καθώς απλώνεται η νύχτα, οι εκατοντάδες καφετέριες, pub και δίσκο που υπάρχουν στη Λευκάδα παρασύρουν στον πυρετό του κλάμπινγκ και ανεβάζουν την αδρεναλίνη των επισκεπτών σε υψηλά επίπεδα κεφιού. Η Λευκάδα είναι ο παράδεισος των καλοφαγάδων. Οι Λευκαδίτες διαθέτουν πλούσια κουζίνα με παραδοσιακές νοστιμιές και εκλεκτούς μεζέδες. Ολόφρεσκα και πεντανόστιμα ψάρια, άφθονα και σε μεγάλη ποικιλία από τη θάλασσα και τα ιχθυοτροφία της. Εξαιρετικά ντόπια παραδοσιακά λουκάνικα και σαλάμια αέρος, μαντολάτα, παστέλια και χωριάτικα κουλούρια. Θυμαρίσιο μέλι και παρθένο ελαιόλαδο ντόπιας παραγωγής, εξαιρετικά και τα δύο. Αυγοτάραχο από το Ιβάρι της Λιμνοθάλασσας, κρασί της ποικιλίας Βαρτζαμί από τις καλύτερες που βγάζει η χώρα μας, λικέρ όπως το ροζολί, μέντα, τριαντάφυλλο και το φημισμένο παραδοσιακό αναψυκτικό της Λευκάδας, η σουμάδα από πικραμίγδαλο. Μια μεγάλη ποικιλία γεύσεων και επιλογών που μπορείτε να δοκιμάσετε σε κοσμοπολίτικα εστιατόρια ή σε μικρές γραφικές ταβέρνες στην ακροθαλασσιά. Το λευκαδίτικο δομικό σύστημα είναι δείγμα εξαιρετικής αντισυσμικής κατασκευής, μοναδικό στην Ελλάδα και την Ευρώπη. Παραδοσιακά πολύχρωμα σπίτια και εκκλησίες με ζωηρά χρώματα λουλουδιών που ξεχύνονται από κήπους και γλάστρες στολίζουν τα στενά σοκάκια. Η σημερινή οικιστική διαμόρφωση της Λευκάδας έχει τις ρίζες της στον 17ο αιώνα. Στην πόλη επικράτησαν τα μικρά δίπατα, ξυλόδετα κτίρια με ξύλινους εξώστες και κεραμοσκεπές και στενά καντούνια ανάμεσά τους. Συνήθως το πάνω πάτωμα ήταν από ξύλο και λάσπη, ενώ το κάτω λιθόκτιστο, διαμορφώνοντας έτσι μια μοναδική αντισυσμική αρχιτεκτονική. Με τα χρόνια το πάνω τμήμα έγινε ακόμα ελαφρύτερο και το κάλυπταν με λαμαρίνα που έβαφαν σε διάφορα απαλά χρώματα. Μια τεχνική που διατηρείται μέχρι σήμερα. Πολλά σπίτια στο ιστορικό κέντρο της πόλης έχουν ακόμα λαμαρίνες ή διατηρούν τον πόντζο, το επενδυμένο με ξύλο μπαλκονάκι που αποτελεί λευκαδίτικη αρχιτεκτονική ιδιομορφία. Οι εκκλησίες και τα μοναστήρια, τα δύσκολα χρόνια της ξένης επιρροής, υπήρξαν και για τη Λευκάδα κέντρα στήριξης του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας. Το νησί είναι διάσπαρτο από μοναστήρια και εξοκλήσια. Ασώματο στη Βαυκερή, Άγιοι Πατέρες στον Αλέξανδρο, κόκκινη εκκλησία στα Πλατίστομα, Άγιος Γεώργιος Κάρων, Άγιος Ιωάννης στο λιβάδι Καριάς και Άγιος Νικόλαος στο ακροτήρι της Νηράς. Η πόλη έχει πολυάριθμες εκκλησίες επτανησιακού ρυθμού με ξυλόγλυπτα τέμπλα και εξαιρετικές αγιογραφίες, όπως ο Άγιος Πυρίδωνας, η Παναγιά των Ξένων, η Παναγιά των Ισοδίων και ο Άγιος Νικόλαος. Σημαντικός είναι και ο ναός του Αγίου Μινά του 18ου αιώνα με εξαιρετικό τέμπλο και θαυμάσιες αγιογραφίες. Ο ναός του Παντοκράτορα στο κέντρο της πόλης έχει ξεχωριστή σημασία.
Οι αγιογραφίες του ανήκουν σε πολύ γνωστούς επτανήσιους αγιογράφους, ενώ πίσω από το Ιερό Βήμα βρίσκεται ο τάφος του εθνικού μας ποιητή Αριστοτέλη Βαλαωρίτη. 2,5 χιλιόμετρα δυτικά της πόλης, πάνω στην ακτή, βρίσκεται ο Άγιος Ιωάννης του Αντζούση, η πρώτη κατά την παράδοση εκκλησία της Λευκάδας. Σε αυτή λειτουργήσε ο Απόστολος Παύλος πηγαίνοντας στη Ρώμη. Μέσα στον Ελαιώνα, βόρεια της πόλης, συναντάμε τον ιστορικό ναό της Βλαχέρενας. Εδώ, την Κυριακή τον Απόκρεο του 1821, συγκεντρώθηκαν οπλαρχηγοί και προύχοντες της Ρούμελης. Ορκίστηκαν πίστη στον αγώνα για απελευθέρωση από τον τουρκικό ζυγό και άμεση κήρυξη της Επανάστασης στην περιοχή τους. Το Ιερό Ευαγγέλιο που ορκίστηκαν σώζεται μέχρι σήμερα. 3 χιλιόμετρα από τη Λευκάδα, στην κορυφή υψώματος με υπέροχη θέα της γύρας και των απέναντι ακτών, βρίσκεται η Παναγία η Φανερωμένη. Το μοναστήρι χτίστηκε στα μέσα του 17ου αιώνα και πήρε το όνομά του από μια εικόνα της Παναγίας που φανερώθηκε αχειροποίητος στον ιερομόναχο και αγιογράφο Κάλιστο μετά από προσευχή του. Σήμερα η Παναγία η Φανερωμένη αποτελεί τον κυριότερο τόπο προσκυνήματος των κατοίκων της Λευκάδας και θεωρείται προστάτηδα των απανταχού της γης Λευκαδίων. Με καθαρά λευκαδίτικο χρώμα γιορτάζονται στο νησί και οι μεγάλες γιορτές της χριστιανοσύνης. Τη Μεγάλη Παρασκευή περιφέρονται οι επιτάφιοι με τη συνοδεία της Φιλαρμονικής και διασχίζουν τους κεντρικούς δρόμους της πόλης. Την επομένη, Μεγάλο Σάββατο το πρωί, η Φιλαρμονική πεανίζει χαρμόσυνα στους δρόμους τον ερχομό της Ανάστασης και οι Λευκαδίτες, κρατώντας την παράδοση, πετούν στο δρόμο μικρά πύληνα αντικείμενα που αποκαλούν κομμάτι. Στο Αρχαιολογικό Μουσείο στην πόλη της Λευκάδας υπάρχουν ευρήματα από τοπικές ανασκαφές. Στον Ιδρύ βρέθηκαν 30 περίπου βασιλικοί τάφοι του 12ου π.Χ. αιώνα. Άλλα ευρήματα από τη Χειροσπηλιά στην Εύγυρο, νότια του νησιού και αφιερώματα που ανακαλύφθηκαν σε μια σπηλιά κοντά στο Φρύνι, λίγο έξω από την πόλη. Αλλά και από τις πρόσφατες ανασκαφές τους Καριώτες υπάρχουν ευρήματα που τοποθετούνται στους κλασικούς ή ελληνιστικούς χρόνους. Μέσα στην πόλη βρίσκεται και το Λεωγραφικό Μουσείο του Ορφέα Πανταζής Κοντομίχης, με σημαντικά έργα λαϊκής τέχνης του νησιού. Παλιοί χάρτες και φωτογραφίες, οικιακά σκεύη και εργαλεία περασμένων εποχών, παραδοσιακές φορεσιές, έξοχα και εντύματα πολλών αιώνων και ένας υπέροχος αργαλιός 200 ίσως ετών. Μια αίθουσα του μουσείου αναπαριστά ένα παραδοσιακό χωριάτικο υπνοδωμάτιο της Λευκάδας.